Όχι τώρα! Κολό! Όχι μωρή! Όχι! Έλα γρήγορα! Γρήγορα τώρα! Πήρε μόνο κάτω, το γάμισο μετά. Όχι τώρα Πανάρη μου! Όχι τώρα! Τρίψε! Στη χάλα στη συνήθρα, μίλα! Άρα μαλάκι! Σφύρα! Όχι! Πήρα μωρή. Αυτή η ζήνα, τι το φυσί! Τι νούμερο σου διαφοράς! Είναι ευκεφάτη, γύρισε το φερομούνο! Πάντα τρώει κοτόπουλο, το διζή. Να μου κάνα μουνιά απέναντι ρε! Αυτό την κολάρα. Μιλάμε για Αλλά πολύ. τους εκεί! Σταμάτα! Τι μουνί να δεις. Δεν στο βάζω εγώ που βάζει, με φωνάζεις. Τόσο. Όχι ρε Μανάρη μου!